Λοιπόν, όπως έλεγα για την Undyne, τη ζωγράφισα αυτό. Πιστεύεις θα της αρέσει στο ψυγείο της? Μας υπάρει Sans. Ησυχία Sans, θυμήσου γιατί είμαστε εδώ, για να βρούμε ανθρώπους. Σαν αυτόν εκεί. Ω Θεούλη μου! Αυτός είναι άνθρωπος, σωστά? Ναι. Ναι, τέλεια. Άνθρωπε, δεν σε αφήνω να περάσεις εδώ. Εγώ, ο φανταστικός Παπάιρους, θα σε σταματήσω. Από ό,τι φαίνεται θα πρέπει να παίξουμε το παιχνίδι του κυνηγητού. Οκ, άνθρωπε, τίποτα δεν σταματάει ένα μελλοντικό μέρος του στρατού του Άρσκορ. Το παιδί έφυγε. Τι? Ώστε έτσι το θέλει. Καλύτερα να παραδοθείς, άνθρωπε, γιατί σίγουρα δεν θα μπορείς να περάσεις την παγίδα μου. Αυτό το παιδί σίγουρα ξέρει πώς να φεύγει από μια βρώμικη κατάσταση. Χαχαχαχα. Κάσε, Sans. Δεν θα τα παρατήσω έτσι εύκολα, άνθρωπε. Θα σε πιάσω την επόμενη φορά. Την επόμενη φορά. Μην κάνεις άλλο ένα βήμα. Παρεδώσου τώρα, αλλιώς θα σου δείξω το special attack μου. Ώστε δεν το κάνεις, Οκ, εσύ το ζήτησες. Υπάρχει μία βόμβα στο στήθος μου. Παρεδώσου τώρα και θα τη βγάλω. Αλλά άμα δεν παραδοθείς θα χρειαστεί να ενεργοποιήσω τη βόμβα, σκοτώνοντας και τους δυο. Ρε μαλάκα, ήταν αληθινή βόμβα ρε τρελέ. Τέλος πάντων νίκησες το πάζιλ μου. Συνέχιζε. Θα σε πιάσω την επόμενη φορά, άνθρωπε. Δεν υπάρχει περίπτωση να αποτύχει το νέο μου σχέδιο. Φάτο. Φάε τα μακαρόνια. Αυτά τα μακαρόνια είναι η καλύτερη παγίδα για να πιάσουμε αυτόν τον άνθρωπο, Sans. Όσο καλύτερο σερφ όλου του κόσμου, πιστεύω είναι το καλύτερο μου πιάτο. Δεν έχουμε και πολύ χρόνο, αλλά ό,τι σε κάνει χαρούμενο, αδελφέ. Τον έπιασα, Sans, τον έπιασα. Κάτσε όντως. Ναι, Sans, κοίτα, είναι ακριβώς εδώ. Γαμώτο, η μαγειρική μου ήταν πολύ καλή. Θα σε πιάσω κάποια μέρα, άνθρωπε, όσα μακαρόνια κι αν χρειαστούν. Κάτσε, αυτό είναι καλό.